guys, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα πάμε στο πλαίσιο και θα πάω στο πλαίσιο και θα κατεβάσω κανένα διάσημο παιχνίδι ή δημοφιλέστερο. Και δεν θέλω τι είναι αυτό. Αν το ξέρω. Εντάξει, το κατεβάσω να δω αν είναι καλό. Ωραία, κάνουμε το πρώτο. Τώρα πάμε να δούμε. Έκανα 20η θέση. Stable guys 24η θέση. Roblox 27η. Θέλω να δούμε σε ποια θέση είναι το Free Fire. Πες να δω ένα χρόνο. Υπάρχει. Να το Free Fire window. Για να δούμε λίγο. Να το κάνω εγώ, είναι το έχω ξανακατεβάσει, το θυμάμαι. 75η θέση. Ωραία, κατέβηκε. Πάμε να τσεκάρουμε τώρα γιατί έκανα. Αυτό που το έχω πέσει που είναι 101. Το έχω δει αυτό. Στις διαφημίσεις. Among Us, ωραίος. Και άσχημα το έχω παίξει. Γενικά έχω παίξει μέχρι τώρα έχω παίξει πολλά games. 200 και από το 200 τελειώνει. Με τι παίζει. Όχι αυτά δεν έχω παίξει. Έχω παίξει το 176 νούμερο. Το άλλο νούμερο από games. Έχω παίξει το 167 και το 168. Το 162 και το 163 ήταν τα γαμμένα μου. Το 153 το έχω κατεβάσει πριν λίγες εβδομάδες, αλλά εντάξει, είναι και τέλειο. Το 150 ήταν καλό. Και επίσης μ' άρεσε πολύ το Among Us, για όσους θυμάστε. Και το 118 ήταν καλό, αλλά ήταν δύσκολο να το περάσει κάποιος. Το Kick the Body το έχω παίξει και έχω παίξει σε Brawl Stars. Απλώς το Brawl Stars εντάξει, καλό είναι, αλλά τώρα παιδιά δεν είναι. Έχει παλιώσει. Τώρα FC24 δεν ξέρω. FIFA έχω παίξει εγώ πολύ καλό FIFA. Bottle Jump 3D σίγουρα έχω παίξει. Και Burger Please. Free Fire έχω κάνει και βίντεο, το έχετε δει. Stumble Guys επίσης έχω κάνει βίντεο, το έχετε δει κιόλας. Τώρα σε αυτό το βίντεο θα παίξω το ένα παιχνίδι που κατέβασα. Και θέλω να μου πείτε από το 1 στο 10 πόσο καλό θα φαίνεται. Άφησα μου κάνει σχόλια από το 1 στο 10. Αυτό το παιχνίδι το έχω δει γενικά από διάσημους gamers. Δηλαδή πάνω στο Dent. Πιο πολύ το έχω δει από πάνω Dent.
ωραία. Τι έχουμε εδώ πέρα. Τι θα πάω είναι. Πρώτη φορά που αυτό το παιχνίδι, οπότε δεν ξέρω τόσο πολλά. Welcome to Car Simulator for Sale 2023. Τι θέλεις Τώρα guys, συνεχίζουμε, γιατί πριν δεν κατάλαβα τίποτα. Μπορώ να βγω καταρχάς? Όχι, οπότε κάτι πρέπει να κάνω. Να βάλετε αυτό, Πολύ καλό, μα τι ώρες θα κάνω. Δεν πέντε τζούρα. Ναι, let's go. Customize. Πού είναι το customize? Πού είναι?
έκλεισε. Κοίτα πώς το καταφέρω. Κάτι θα πρέπει να κάνω. Νομίζω στο upgrade παίζουν όλα. Θα πας. Sing. Αυτό ήθελα. Ωραία το κανάλι. Το έκανα κουκλίπονα στην αλήθεια. Το έκανα ωραίο. Το έκανα ωραίο. Μπας. Παίρνουμε το μπας και πάμε στο σπίτι μας. Και το σπίτι μας να έχει κάμπο. Πού είναι το σπίτι μου? Αυτό είναι. Πού είναι το σπίτι μου? Εδώ είναι. Είναι και το 9 όπως κρατάω. Γεια σου Βίβλε. Πώς το πουλάς? Εντάξει. Για το πουλάς. Αυτό θα πάρω κάτι. Πού είναι το σπίτι μου? Δεν ξέρω. Μάρκετ. Πού είναι? Κοντέινερ. Γενικά θα πάω σε όλα. Αυτό είναι το σπίτι μου. Κοιμάμαστε τώρα και ξυπνήσουμε το πρωί. Next day. Προχωράμε. Αυτό είναι μεγάλο. Μπαμ. Your first vehicle. Ωραία. Άρα πάμε εδώ. Πάμε στο car market. Να δούμε τι αμαξία παίζουν. Να το. Όπα. Τι κουκλί είναι αυτό? Αλλά γιατί είναι λάς? Ωραία, εσένα. Το έχω αμάξι. Δεν μπορώ. Λουκάρ. Πώς θα πάω το πρώτο μου? Πώς θα το πάρω? Πώς? Να πάρω φαντόπουλες. Pero μπορώ να βγάλεις φαντόπουλες. Τι λέω φαντόπουλες? Τι είναι κοράσο ρε? Έκρινα.
πάμε στο... εδώ, αυτό. Θα δούμε τι παίζει. Αυτό παίρνει αυτό. Πάλι σου λέγει εδώ πέρα. Office is dirty, fireplace is open. Δεν τους πιστεύω. Τι είναι αυτό? Car mark is open. First we find a car knife. Puts it on the car. Εδώ. Από τον καφέ πρέπει να αλλάξει. Μας λέει. Ωραία. Να βγω κατευθυνώ στην ουσία. Πώς αυτό τώρα μας εκεί πρέπει να βάλω 3 λίρακα. Δεν μου φτάνουν καν. Πρέπει να βάλω κάπου αυτά. Πώς τα φυλάζει 7.000. Φεύγω. Θα πάω νίγη. Θέλω να ξανακάρω και δεν μπορεί να χαλάσω τους λεφτά ώστε να πάω καινούργιο αμάξι. Και να πουλήσω μετά και να πάρω κι άλλα και αυτά. Έχω 7.200 οπότε πρέπει να πάρω. Μπαμ. Καθαρό το διατηρούμε, καθαρό το διατηρούμε, καθαρό το διατηρούμε, καθαρό. Κάπου ήταν. Update. Sorry. Hello. Cars. Να θέλω. Let's go. Good. Cars.
Αυτό κάνει ενδεχομένως και μπορεί να κάνει προτεξία. Λεφτά δεν χρειάζεται μόνο ελάχιστα. Το θα πάω φύγω στο παντών, στο bed bar, guitar. Πάμε εδώ πέρα να βάζουμε άμαξα. Συνεχίζουμε σε ευχαριστητικό. Τα συχνά που ήθελα τώρα που ήταν από εδώ θα φύγω σήμερα snap. One year later το βρήκα. Καλώς ρε φίλε ορθώς μιλάς εσύ. Δεν θέλει με όλους. Είναι first version. Ωραία. Το πάμε εδώ. 2.000. Bye. Το παίρνω. Ωραία. Έχουμε το μασκάρα. Πάμε. Τι κάνω εδώ. Κάνω τέτοια θα παίζει. Στείλω πέρα. 11.000 δεν κάποιο μετρήσει όπα αυτό φαίνεται γραμμάτο στο πλέον 71 ας τον μπρο έχουμε σε κάνα χρόνο 7.000 όχι για μπρο εσύ πως το πουλάς ρε αν το μοιάζει σε ένα άσπρο και σε κάνα δεκάλεπτο ψόλυτο μπορείς σε επόμενο βίντεο γράψτε μου κάτι στα σχόλια αν σας αρέσει αυτό το παιχνίδι που παίζω εμένα αυτό που το παίζω μου αρέσει πολύ φτάσαμε και το κανένα είναι αυτό αυτό μου λέει τι κάνετε πέρα let's make some more και τι κάνετε πέρα ρε μπρο office car να το
είδα εκεί πέρα. Τι άλλο. Δεν μπορώ να παθαίνω. Να σε ακούσω. Κάντε repair. Εσύ θα σπάνε πάνω πέρα. Θα τον περιμένω να τελειώσει. Κατά, πόση ώρα θα κάνει guys. Τώρα θα κάνω μισό, Μπρο, πόση ώρα θα κάνει. Και επιτέλους μετά από ένα χρόνο τελείωσε. Πόσα λεπτά. Οκ, αυτό είναι μικρά. Στείλει ένα καθαρίσματα. Οκ. Στείλει λίγο βενζίνη. Ωραία. Όπως είναι. Για να δούμε. Οκ. Δεν το κάνω έτσι. Που είναι έτσι. Δεν στο κάνω. Είναι πολύ, δεν στο κάνω. Πα! Όχι, τι έκανα. Όχι. Να σου. Please. Πίσω, όπιστεν. Δώσε. Μπρο. Sorry που το γάμισα. Έτσι είναι εδώ πέρα. Μόνο δεν καθόμουν το screen να χρόνο, αρχίσω. Σιγά. Οπα, σιγά. Πολύ τα δεύτερα. Θα το παρκάρω. Ωραία. Έτσι. Τελειώς. Ένα παρκάρω. Μπαίνω. Τώρα τι έχω. Όχι, δεν πειράζει. Ωραία. Θα το βάλω. Πώς ήταν. Πώς είναι το άλλο 50.
συνήθως 50. Πώς τίτλο. Δεν θα άλλο. Δεν μας κόσμος. Console Enterprise δεν το πουλήσω πιο φθηνά. Πες πως έκανε. Ήρθαν 4. Μετά 2,60. Όλα, να σε ράτη θα βάλω. Όχι 50, όχι 20. Τέσσερα, όλα 32. Όπα ρε, έχουμε πελάτες. Δεν πρέπει να φύγεις. Εσύ τυλάς. Έχει οφεινόκολο πλέον. Είναι σε same price. Να, εσύ τι. Σαν εξισμό. Προμοπάτος σε ψηλαμάρες όλοι οι οδηγίες μας άρεσε. Έφυγες. Έτοιμο. Τι καλό μας ετοίμασε σήμερα? Ό,τι παραγγείλατε. Πώς με το αμάξι και αυτό ήταν ωραίο βίντεο που να σας πω την αλήθεια. Να αφήνεις κάποια σχόλια. Ναι. Ωραία, φύγετε ούξου. Πάω να κοιμηθώ. Μείον $1. Παιδιά, μείον πολλά λεφτά. Πάρα. Έχω πάει πολύ μείον, guys. Πάρα. Μείον $1. Πάρα πολύ. Οπότε τώρα, μαλάκα, τι πολλά λεφτά είναι ρε. $1 δεν είναι τίποτα. Το βγάζεις ένα δευτερόλεπτο. $1 ρε. Guys, να κάνω αυτό δεν μου πήγε ένα δευτερόλεπτο. Την αλήθεια δεν μου πήγε ένα δευτερόλεπτο. Άντε. Άστο, να το κάνω παίζει. Από τιμούλες. Τώρα θα πω πάρει, γιατί ήταν που ανάκληση που μιλάμε. Δεν μου φτάνει τα λεφτά. Εσύ πως το πουλάς ρε. Καλά λέγε γρήγορα. 11 κι εσύ. Άδειο. Για να τσεκάρουμε στην όλα. Δεν έχουμε τίποτα. Αυτό πήρα.
box office. Να ό,τι παίζει. Το office μου είναι βρώμικο. Όχι. Και το πούλησα. Μην μπορούσα να το κάνω. Πάω στο marketplace να το παίζει. Αν έχει καμία καλή τιμή. Αν βρω καμία καλή τιμή, guys, έχω πάρει και δεν ξαναγυρνάω. Όπα. Για να δούμε τι τιμούλες παίζουν τώρα. Θα δούμε ένα προς ένα. 7. Μπα. Έχω 6,98. Ας είσαι και το πούλησα, ρε. Η μάμα χτες, ρε. Πού είναι εσύ. Πολύ πανάκρη γίνουν, φίλε. Όλοι. Guys, βρήκα αμάξι επιτέλους. Επιτέλους βρήκα αμάξι. Αγόρασα επιτέλους. Σειρά αντιγύρανσης και λάμψης. Αμάξι. Το έκλεισα, μη θα κάνω copyright. Πάλι αυτή. Πάλι συμμορή. Επίσης, εσείς πήρε λίγη πουλά πάνω ακριβά. Φεύγω. Στο αγοράσαμε σήμερα κάνα αμάξι. Πήρα 2, Όσο τα πήραν πάνε να το πουλάω. Αυτό το office. Να σε κάτω να μου αμάξι. Θα πάω, δεν πήρες εκεί. Τι μου δες λέγα είδα αυτό εδώ, ρε. Μπρομ, για τους καλωματάκια. 320 πλαγκάζα. Πούμε σε λίγο. Τι θα μάθει ρε το πούλησα. Να επιχειρήσεις το πέρα το πετάω πρεσβή. Και σε λίγο θα το χέρι να πιστεύω. Πες κάνει αυτό. Ωραία. Μου το φτιάχνει καλά. Ωραία. Enter. Στρίφτω. Δεν σου κάνεις. Οπα. Πονέα το 50. Ρε φίλε, μία φορά να το κάνεις σωστό δεν μπορώ. Μπορώ μου να σου μιλήσω λίγο. Στο κάρα.
Φίλε, δεν το θέλω τέτοιο. Να. Όπα, δεν έχουμε metallic. Όπα, φαίνεται τέλειο. Μας φαίνεται PDF. Ευχαριστώ φιλαράκι. Δεν εδώ αν καταφέρω μονήτρα και τέτοια. Οκ, καλό αυτό. Έχουμε μπρόμο drift kit. Ωραία. Χώσε ένα ενσυνώσεις, τέτοιο. Όσο συντρίφει και θέλουμε. Σειρά αντιγύρανσης και λάμψης. Κλείνε. Συγγνώμη, for copyright. Συνεχίζουμε και στο πέτρο θα γράψω Supra. Έτοιμο του κονσόλ. Κλείνει πάνω να δω αν έχει έρθει κανένα πελάτη στο αυτοκίνητο. Θα κάνεις ακόμα και θα περιμένω μέχρι να έχει κανείς. Μέχρι να έχει κανείς θα πάω αν μην πέρα να σταθεί. Να σταθεί και δεν πάω. Άμα πάω, έχουμε πελάτη. Έχουμε πελάτη. Δεν θα πάω στην κοπελιά. Άντε κοπελιά πάρ' συνεχίζουμε γκάλι. Πάω να δω τίποτα, μην πέφτει τίποτα. Εδώ πέρα. Μην το μιλάω να πέφτει καμία τιμή. Ας κάνει μπέζει, πάω. Άλλο. Στον Γρηγόρη. Έφυγα από τα μέρα πάω στο κοντέινερ. Αν επιβιώσουμε θα μας φύγει η κόρη. Το πήκα! Χαλάσουμε τη σχέση. Ναι, έτσι δεν θα την αποχωριστούμε και θα παραμείνει το κοριτσάκι μας για πάντα. Όχι, Θεοπάλαβε. Έλεγα μήπως τους πείσουμε να μείνουν κοντά μας. Μ' αρέσει, αλλά πώς? Όπως πάλι θυμήθημε να κάνει το δικό μας. Θα πιστέψει πως είναι δική της ιδέα. Τι μόνικο είσαι εσύ. Ελπίζω να περνάνε ακόμα το κόλπα μας. Έπρικα! Ενθουσιαστικά, σκότσε μια ιδέα από τον απεροϊστή που έρχεται. Μια διαστημική φέρκα, φρέσκα από το σύμπαν. Ελισίδιο, άνθρακα. Και λίγοι γονικές. Έχει γεύση μοναξιάς. Βρήκα κι άλλη μία. Κι εγώ! Η πέτρα σου μου κολλάει. Η πέτρα σου μου κολλάει. Υπέροχα. Τώρα βρήκαμε και παιχνίδι για τις τελευταίες μας ώρες. Στην ουσία, είναι μαγνήτες.
διαδίωμα. Κάνουμε τους παρετήτες προσελκύς με τον αστεροειδή κάπου αλλού. Και όποιοι πλησίον της γης από θεωρητικής απόψεως πάνε τόσες φορές μέχρι στο διάστημα. Πρέπει να μάθουν τον αστεροειδή από την βοήθεια του. Έτσι θα σώζονταν ο κόσμος. Οπότε, να πάμε στο σημείο σύγκρουσης και να φτιάξουμε θα είναι σκέτο πινάκι. Κάναμε πρόοδο. Τώρα ξέρουμε ακριβώς τι θα κάνουμε. Πρόσθεστα. Κύριε Σάκη μου, καλώς ήρθατε. Να πω κάτι στην κάμερα πριν ξεκινήσω. Κάθε μέρα όμως. Όλο και γραμμές στο γραφείο. Φορτίο. Σας συνιστώ να μείνετε μακριά από τα δέντρα. Φυσικά, κανένα πρόβλημα. Πού να βρείτε δέντρα στο δάσος. Στο Red Bed. Όχι, τι φάση εδώ πέρα. Ανάρτα, τι είναι το καφενείο. Ένα καφενείο που είναι. Είναι κλέψω. Λέγεται. Οπα, τι γράφουμε του, τι γράφουμε. Bye dear. Σειρά αντιγύρανσης και λάμψης. Κλινέα. Ξαναγεμίζει την επιδερμίδα σου. Ναι.
ένα βίντεο guys, ελπίζω να σας άρεσε. Να απολαύσετε και να πούμε στο επόμενο βίντεο.